Μέρος δεύτερο. Ωραία παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι στο Lego Batman 2. Είμαι ο Πάνος και παίζω μαζί με το φίλο μου τον Θάνο. Πού είναι ο σκατοράντζερ τώρα? Πάπα! Συνέχεια... Πάρτα! Τώρα θα στο ξύλο της σακούλας. Έλα μωρή. Μισό λεπτό. Να παίξει και ο φίλος μου ο Θάνος. Παίζει τώρα. Να γίνω λίγο Ρόμπιν. Πάτα δέλτα. Πάτα δέλτα. Όχι άλλη μία. Εντάξει πάμε. Φτιάξαμε το στρογγυλό. Άσου χέρι. Μη με χτυπάς ρε. Πάμε μέσα. Έλα εδώ. Μπαίνω μέσα. Εντάξει. Ωραία, νικήσαμε. Όχι, δεν θέλω. Περίμενε. Ακουβάτσουιτ. Ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ακροβατικά ρούχα. Από ό,τι βλέπω. Βίλε, όχι εμένα ρε βλάκα. Τα πιγκουινάκια. Α, ναι. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Σε έχουμε κάνει χαζούς. Δεν ξέρουμε πού βρίσκονται. Καλά, όχι δεν ξέρουμε πού βρίσκονται. Ο του Βέις. Παπαπα. Ο του Βέις. Φορονόμι. Το θέλω για χαρτιλίκι φίλε. Σε έχουμε φίλε. Ωραία, εντάξει κυρίες μου, κάντε όλα αυτά. Πήγαινε από τη μέση, γάμο ότι περνάει ο Ρόμπιν. Αλλά, Χαχα, πάνω τους έχω για πλάκα. εγώ είμαι από πάνω, Ναι, το ξέρω. Αλλά πρέπει κάτι να κάνω για να έρθει και εσύ από πάνω. Πώς μπορώ να έρθω από πάνω? Δεν ξέρω, θα δω τώρα. Για πάμε λίγο, Σωτήρη. Πρέπει να πάτε κάπου από εκεί. Πού από εκεί, ρε? Κάτι πρέπει να σπάσει. Από κάτω. Αλλά πώς μπορώ να εκεί έρθω? που είσαι. Τι να σου... εντάξει, το βρήκα. Έλα. Θάνο, προχώρα. Στήξε αριστερά, προχώρα ευθεία. Πήδα. Στήξε δεξιά. Δεξιά, ρε. Προχώρα, ρε. Άλλη μία, έτσι. Τώρα κράτα το τετράγωνο. Και σήκωσε το πάνω. Γιατί? Έλα πιο πίσω λίγο, πιο πίσω. Άλλη μία. Πιο πίσω, εκεί, τώρα κάνω. Κράτα το τετράγωνο και σήκωσε το πάνω. Ας. Και πάτα χ. Ιδέα δικιά μου. Πάτα δέλτα. Λίγο να γίνω εγώ ο Batman για να εξτρίξω ένα κόλπο. Περίμενε εσύ εκεί. Χαχα. Έλα τώρα. Πάτα δέλτα πάλι. Ναι. Άλλη μία. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να κάνω ένα κόλπο. Όπως βλέπετε ανεβαίνω εδώ και κατεβάζω το Two-Face. Τι για μέσα. Έλα μωρό μου, έλα εδώ. Είμαι παλιό καιρός, έλα πίσω παλιό παιδό να σε κυνηγήσω. Χαχα. Πάμε, γιατί είμαι αόρατος? Γιατί έχεις πάρει τη στολή που γίνεσαι αόρατος για να μην σε βλέπουν οι κάμερες. Κατάλαβα. Ναι. Εντάξει, τον καθαρίσω. Τότε πρέπει να Πάει κι αυτός. εντάξει, άδειασε ο κόσμος. Ο Τζόκερ! Ω, Τζόκερ. Είναι εκεί. Θα Πάμε να πάμε τον να πιάσουμε. τον πιάσουμε. Κατευθείαν να τον πιάσουμε τον κόλλο Τζόκερ. Και έλα πίσω στο κόλλα καφί η γελοτοπή. Με τρομάζω. Νάτος! Ο Τζόκερ! The Joker! Πάτε. Θέλει καλό ξύλο. Το κανάλι μας να θυμάστε είναι το The Gameplay. Παίζω για λίγο μόνο στο ανώ. Το κανάλι μας βλέπετε είναι Gameplays.
κανάλι μας, έχει και άλλα βίντεο με το Slender και άλλα πολλά. Άμα θέλετε... Ξέρω μπορείτε πολλά να δείτε. παιχνίδια, σχεδόν όλα τα παιχνίδια του κόσμου, εντάξει, τώρα όχι και όλα, το παραδέχω. Αλλά ξέρω αρκετά πάρα πολλά. Πώς την κάνει έτσι την τούμπα, ρε παιδιά. Τώρα. Πατά. Εντάξει, κάτσε βγεις λίγο. Πάτα resume. Πάτα resume, ρε. Δεν πάει πάνω, μισό λεπτό. Τι Ω, εγώ το είχα κάνει. Αναβάνουμε γκου. Να το στο Batman. Από κάτω τον πέταξε. Ωραία. Ωραία, παιδιά. ήρθε η ώρα. Ο Κουκουρίνος. Χαχα. Σας ευχαριστούμε που το είδατε, παιδιά. Είναι πολύ φοβερό. Κοιτάξτε πόσα λεφτά έχω. Χαχα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye.